Βρισκόμαστε στο Πειραιά, κοντά στο Μικρολίμανο. Είναι ένα σχολείο για παιδιά με αυτισμό. Είναι ένα από τα 2-3 δημοτικά εξειδικευμένα στον αυτισμό που υπάρχουν σε όλη την περιφέρεια Αττικής και ακολουθούν το εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο χρειάζεται ο καθένας από αυτούς. Άρα μιλάμε για μια διαδικασία εξατομίκευσης των προγραμμάτων. Χορεύουμε. Ένα πρόγραμμα χορού για παιδιά με αυτισμό και τους γονείς τους μέσα στο σχολικό χώρο. Αυτό το πρόγραμμα αφορούσε το κομμάτι της συσχέτισης του παιδιού με τα άλλα παιδιά, του παιδιού με τους εκπαιδευτικούς, του παιδιού σε δεύτερο χρόνο με την οικογένειά του. Πάμε! Τα παιδιά έχουν πάρα πολλά συναισθήματα, τα περισσότερα δεν έχουν ομιλία. Οπότε όλο αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο μέσα τους και κάπως πρέπει να το βγάλουν. Είτε με την κίνηση, λένε πάρα πολλά χωρίς να πούνε τίποτα. Μία πράξη ίσον 1000 συναισθήματα. Εγκαθιδρύουμε βλεμματική επαφή σε αυτόν που είναι να τη στείλουμε και τη στέλνουμε με χαμόγελο, σαν να στέλνουμε μια μεγάλη αγκαλιά. Και οι γονείς ήταν σφιγμένοι στην αρχή, συγκρατημένοι και σιγά σιγά άρχισαν και εκείνοι να συμπεριφέρονται έτσι πιο χαλαρά, σαν παιδιά, να έχουν αυτορμητισμό και να χαίρονται πάρα πολύ και την αλληλεπίδρασή τους με τα παιδιά. Και όχι μόνο με τα δικά τους και των υπολείπων. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα κοριτσάκι. Κάθε φορά που άνοιγε την πόρτα για να μπει μέσα και έβλεπε τον πατέρα της, η χαρά της ήταν απερίγραπτη. Η πρώτη φορά που είδα τα παιδάκια όλα να προσπαθούν να βρουν τη μαμά τους, είχα άγχος, η δικιά μου θα με αναζητήσει. Οπότε όταν την είδα ότι μπήκε μέσα στο χώρο και έλαμψε το πρόσωπό της και με αναγνώρισε, ήταν μεγάλη χαρά για μένα. Η λάμψη των ματιών του γιού μου όταν με είδε μέσα στην αίθουσα. Πίστευα ότι είναι πολύ μικρός και δεν του αρέσει, αλλά τελικά έκανα λάθος. Κάθε φορά που του λέω ότι αύριο θα έρθουμε στο σχολείο γιατί έχουμε γυμναστική μαζί, το χαμόγελο του τα λέει όλα. Εγώ μόλις μπαίνω στην αίθουσα και βλέπω το παιδί μου που έρχεται με τέτοια χαρά, είναι, τι να πω, ευτυχία, χαρά τεράστια, είναι κάτι μαγικό. Μια εικόνα η πιο δυνατή θεωρώ με μένα με το Διονυσάκο είναι ο καθρέφτης. Εκείνη τη στιγμή της αγκαλιάς το αισθανόμαστε, είναι χαρά, είναι... Όταν ερχόμαστε σε επαφή. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στο σπίτι. Τώρα το βράδυ το λέει με χαρά, μαμά αύριο έχουμε γιόγκα μαζί. Αν δεν υπάρχει συσχέτιση, αν δεν καταφέρω να αναπτύξω ένα διάβλο επικοινωνίας, σχέσης με το άτομο στο φάσμα του αυτισμού, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει ούτε εκπαίδευση, δεν υπάρχει ούτε μάθηση, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Πολύ απαλά, πολύ. Βασική μέριμνα ήταν να δημιουργήσουμε ένα ασφαλή χώρο και χρόνο συνάντησης, παιδιού και γονέα. Ενθαρρύναμε την εξερεύνηση, το παιχνίδι, το απρόσμενο, το διαφορετικό. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχουμε σε κάτι τέτοιο. Συνήθως ο μικρός δεν ήθελε να ασχοληθεί με άλλες δραστηριότητες, αλλά το πρόγραμμα τον βοήθησε πάρα πολύ και εντάχθηκε πολύ ωραία σε όλο αυτό. Έβλεπα ένα πολύ χαρούμενο παιδί, έτσι με πολύ καλή διάθεση και η συμμετοχή του ήταν έτσι πολύ ζεστή και έντονη και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μαζί είναι μια ευκαιρία να είναι μόνος του με τη μαμά του, γιατί στο σπίτι είμαστε πολλοί, να μην με μοιράζεται, να μην τον μοιράζομαι κι εγώ. Κάθε φορά που με παίρνει η αγκαλιά, που με χαιρετάει, που μου κρατάει τα μάγουλα, τι ωραία, που μου λέει «Σ' αγαπώ», είναι μεγάλη ευκαιρία. Η εικόνα που μου έρχεται πρώτα στο μυαλό
Ήταν όταν πιανόμασταν μικροί μεγάλοι χέρι-χέρι, κάναμε έναν κύκλο και αυτός ο κύκλος μία μεγάλωνε, μία μίκραινε. Ο τρόπος ο οποίος μπήκαν και συμμετείχαν σε όλο αυτό ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακός. Ακόμη και σε παρεκκλήσεις από την ομαδική διεργασία, η οποία φαινόταν ότι έδιναν αρμονικά με το όλο σύνολο, όπως π.χ. η Μπουρμπουλίθα. Και η Κωνσταντίνα μου βρισκόταν στη μέση αυτού του κύκλου και χαιρότανε, γέλαζε με τη φυσική της, το διασκέδαζε και υπήρχε επίσης η εμβληματική επαφή είτε με μένα, είτε με τους άλλους γονείς, είτε με τα άλλα παιδάκια. Και χαιρόταν τον κύκλο. Και ήταν συμμέτοχος, δηλαδή δημιούργησε κάτι επιπλέον στη δράση την οποία υπήρχε και έτρεχε. Αυτό ήταν εντυπωσιακό. Πρωτοβουλία. Όλοι μπορούμε να χορέψουμε, ακόμα κι αν το σώμα μας επιτρέπει μονάχα μία κίνηση του χεριού ή ένα ανέβημα της κεφαλής ή μια αναπνοή. Πνέουμε από το αριστερό. Με τα δύο μικρά κλείνουμε το αριστερό, ανοίγουμε το δεξί, εκπνέουμε. Η καθημερινότητα, φαντάζομαι, των γονιών είναι πολύ δύσκολη, πολύ επιβαρημένη με διάφορες θεραπείες, με διάφορα προγράμματα. Ψυχολογική εκτόνωση. Η καθημερινότητά μας είναι πολύ δύσκολη και πιεστική και σκληρή πολλές φορές, γιατί έχω αντιμετωπίσει και πολλές φορές όταν βγαίνουμε, για παράδειγμα, μια βόλτα έξω με το παιδί μου, πολλές φορές η συμπεριφορά του δεν είναι αποδεκτή. Πιέζομαι σαν μαμά, πιέζομαι σαν άνθρωπος. Και το πρόγραμμα εδώ βοηθάει λίγο να ηρεμεί η ψυχική μου κατάσταση και το μυαλό μου και έτσι γίνομαι και καλύτερη μαμά, καλύτερη σύζυγος. Πηγαίνουμε στις θεραπείες και απλά περιμένουμε απ' έξω οι μαμάδες. Ήδη είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο αυτό που βιώνουμε μερικές φορές. Θα ήθελα να υπάρχει περισσότερη ενσυναίσθηση και αποδοχή από τον κόσμο. Να κοιτάζουμε τους ανθρώπους με αυτισμό ως νευροδιαφορετικούς και όχι σαν κάτι που πρέπει να τους αλλάξουμε, να τους κάνουμε σαν και εμάς, αλλά εμείς να αλλάξουμε για αυτούς. Για μας η αποδοχή είναι πολύ σημαντική. Είναι μια ευκαιρία να ζήσεις μαζί με το παιδί σου μια ώρα δική σας, που όλοι καταλαβαίνουν, όλοι κατανοούν. Είναι χρόνος με τα παιδιά μας. 3 θωρακικές αναπνοές. Με κάθε εισπνοή νιώθουμε το θώρακα να διευρύνεται. Καρδιά γεμίζει, έκπνοη, απελευθερώνουμε όλο το χρησιμοποιημένο αέρα, διατηρούμε ανοιχτή την καρδιά μας. Άλλες 2. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα δημιούργησε ένα πλαίσιο ασφάλειας και εμπιστοσύνης της ομάδος αλλά και των ξεχωριστών ζευγαριών γονέα παιδιού που υπήρχαν, ούτως ώστε να ξεκινήσουμε σε ένα πλαίσιο χαοτικό και να υπάρχουμε μετά από 2 μήνες σε ένα πλαίσιο συντονισμένο και αρμονικό. Πολύ σημαντικό πράγμα που αποκόμισα είναι το κομμάτι της συνεργασίας. Δυστυχώς στα μαθήματα εδώ είναι εξατομικευμένο το πρόγραμμα της γυμναστικής. Αλλά τελικά είδα ότι δίνοντας χρόνο στα παιδιά, όσο χρειάζεται το καθένα, μπορεί το μάθημα να γίνει και πιο ομαδικό, πιο συνεργατικό. Ένας κύκλος, ένα δέσιμο. Παίρνεις 2 πράγματα ξεχωριστά, την κίνηση και 2 ανθρώπους και τα κάνεις ένα. Τότε είμαστε μια ομαδούλα και καταφέραμε όλα αυτά τα πράγματα μέσα σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα, γιατί είδαμε και διαφορά στα παιδιά. Είδα ότι είχε αλλάξει αυτό, δηλαδή με αναζητά στο χώρο και στο σπίτι, πιο πολύ να έρθει να τη χαϊδέψω, να κάνουμε πράγματα μαζί που πριν για κάποιο λόγο το είχε σταματήσει. Η συμμετοχή της Κωνσταντίνας στην αρχή του προγράμματος ήταν ελάχιστη. Πιστεύω ότι ήθελε το χρόνο της, όπως θεωρώ και κάθε παιδάκι, αλλά ενώ περνάγαν τα μαθήματα, την έβλεπα όλο και πιο ενεργή, όλο πιο αυθόρμητη, όλο πιο χαρούμενη.
Τα παιδιά και οι γονείς από την πρώτη μέρα μέχρι την τελευταία αλλάζει η συμπεριφορά τους, η επαφή τους, τα συναισθήματά τους. Και τώρα προς το τέλος, πώς ήταν τα παιδιά γενικά στην αρχή και τώρα πόσο έχουν εξοικειωθεί και τους αρέσει και παίρνουμε θετικό αποτέλεσμα όλες οι μαμάδες από αυτό και τα παιδάκια. Ονειρευόμαστε. Ήδη δεν έχουν πάρα πολύ πάρει φόρα και... Σε 2,5 μήνες τώρα έγινε αυτό. Για σκέφτεσαι να κάναμε ολόκληρο. Τους έδωσε και μια ευκαιρία να περάσουν όμορφα με τα παιδιά τους, να κάνουν κάτι δημιουργικό, αλλά ταυτόχρονα και κάτι που θα τους χαλαρώσει και θα τους ψυχαγωγήσει και θα τους κάνει χαρούμενους. Γεμίσαμε χαρά, θετική ενέργεια. Εγώ προσωπικά έφευγα από το πρόγραμμα και είχα μια γαλήνη, μια ηρεμία. Αν αποτύπωνα με μία λέξη αυτό που κάνουμε εδώ, είναι η σύνδεση που αναπτύσσεται μεταξύ εμένα και των κοριτσιών. Είναι αγαπηξιάρικο παιδάκι το δικό μου, αλλά έχει γίνει ακόμα πιο πολύ. Η σύνδεση μας είναι αυτοκόλλητο, σαν να είμαστε ένα. Η επαφή. Αυτό, αγκαλιά, αγάπη, ζεστασιά. Η σύνδεση που νιώσαμε όλοι μαζί και η αποδοχή. Φροντίδα, νιάξιμο. Θα πω την αγαπημένη λέξη του Εμίλιου μου, καταπληκτικός. Είναι χαρά, ευγνωμοσύνη και επίσης μεγάλη λαχτάρα το να το ξαναζήσουμε. Και να διευρύνουμε λίγο το πώς μπορούμε να μάθουμε. Αυτό έχει πάντοτε εντυπωσιακά αποτελέσματα και όταν εισάγουμε και καινούργια πράγματα. Εν τελική, όταν μιλάμε για την ιδιαιτερότητα της αναπηρίας και δι' του αυτισμού, κάπως πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι πρέπει, όπως μας ξαφνιάζει η αναπηρία, να μας ξαφνιάζουν και τα πράγματα τα οποία αναζητούμε να κάνουμε με αυτή. Ανάμνηση. Μια στιγμή όπου τα βλέμματα συναντιόνται αποκτά σημασία. Είναι μια ολόκληρη χορογραφία.